Και πάλι, αδελφοί μου, απόψε η φιλόστοργος μητέρα Εκκλησία μας προσφέρει δείπνο πνευματικό, τράπεζα με πλούσια και άφθονα αγαθά. Και ο νους σας, αδελφοί μου, μη πάει στα τραπέζια των ανθρώπων που είναι γεμάτα από αυθονία αγαθών για να χορτάσουν οι άνθρωποι και ικανοποιήσουν τη γαστέρα τους, αλλά τράπεζα πνευματική μας παραθέτει η Εκκλησία μας απόψε, τράπεζα της ψυχής. Η Θεία Λειτουργία των προηγιασμένων είναι τράπεζα πνευματική και καλεί τα παιδιά της η Εκκλησία να συμμετάσχουν σε αυτήν την πνευματική τράπεζα, να θρέψουν όχι το στομάχι αλλά τις ψυχές των, να απολαύσουν όχι υλικά αγαθά αλλά πνευματικά, να συμμετάσχουν σε αυτήν την πνευματική πανδησία ώστε να ενισχύσουν το θρησκευτικό τους φρόνημα, να δώσουν τα σκύπτρα της εξουσίας στην ψυχή, να καθυποτάξουν τη σάρκα εις τα κελεύσματα της ψυχής και να προετοιμαστούν για το μεγάλο και συγκλονιστικό γεγονός του ερχομού της Μεγάλης Εβδομάδος, κατά την οποία καθιέρωσε η φιλόστοργος μητέρα Εκκλησία να τιμούμε τα 7 πάθη του Κυρίου, τη σταυρική θυσία του Χριστού μας και στη συνέχεια την ένδοξον και λαμπροφόρον ημέρα της Αναστάσεως του Πάσχα. Και ήδη ευρισκόμεθα πλησίων εγγύς των μεγάλων και συγκλονιστικών γεγονότων που σημειώθηκαν επάνω στον πλανήτη μας αυτό. Η περίοδος που διανύσαμε είναι περίοδος πνευματικής ανατάσεως, πνευματικής περισυλλογής, καθαρμού της ψυχής και εκμάθησης της τέχνης του πολέμου, όχι αυτού του πολέμου που διεξάγουν τα έθνη μεταξύ των, που συμβαίνει και στην αγαπημένη μας πατρίδα την Ελλάδα πολλές φορές, να καλούνται τα παιδιά της να εκπαιδευτούν στα νέα οπλικά συστήματα και να είναι έτοιμα να υπερασπιστούν την πατρίδα όταν ο εχθρός απειλήσει τα ιερά και τα όσια της φυλής μας και τολμήσει να παραβιάσει τα σύνορα και να βεβηλώσει τα ιερά της χώματα. Εκπαιδευόμεθα στην τέχνη του πνευματικού πολέμου εδώ και 70 μέρες, γιατί το τριώδιο είναι περίοδος 70 ημερών. Το τριώδιο αρχίζει από την Κυριακή του Τελώνου και Φαρισαίου και η Εκκλησία μας λέγει υπερήφανη ταπεινωθείτε. Τη Δευτέρα Κυριακή του Ασώτου μας λέγει αμαρτωλοί μετανοήσατε. Την Τρίτη Κυριακή του Τριωδίου μας λέγει ασεβείς και αμετανόητοι θα κριθείτε. Και την Τετάρτη Κυριακή του Τριωδίου που αρχίζει νέα φάση στο αγώνος, η Εκκλησία λέγει στα παιδιά της: «Μπρος, παιδιά μου, ανεβείτε ψηλότερα,
πάρτε το όπλο της νηστείας και αγωνιστείτε επί 40 ημέρες ολόκληρες, αγωνιστείτε και παλέψετε να νικήσετε το σαρκικό φρόνημα, τις ηλιστικές αντιλήψεις, να πειθαρχήσετε τη σάρκα, να ενισχύσετε το φρόνημα της ψυχής, να αποκτήσετε ισχυρά θέληση και να απογειωθείτε από τα γήινα και από τα υλικά, από τα πρόσκαιρα και από τα εφήμερα που ανήκουν όλα στη ματαιότητα του κόσμου αυτού, στη σύψη και στη διαφθορά, και γίνετε πνευματικοί άνθρωποι και γίνετε αστροναύτες και στροβιλιστείτε πέριξ του θρόνου της τρισηλίου θεότητος, και εκεί μετά το πλήθος των αγγέλων και των Αγίων της Εκκλησίας μας ψάλατε τα μεγαλεία του Θεού. Και είναι όντως η νηστεία ένα όπλο ισχυρό που δαμάζει τα πάθη, ταπεινώνει τη σάρκα, ενισχύει τις δυνάμεις της ψυχής και απομακρύνει τους δαίμονας. Το είπε ο Κύριος μας, τούτο το γένος ούκ εκπορεύεται ημί εν προσευχή και νηστεία. Το γένος των δαιμόνων, αυτός είναι ο εχθρός μας, ο προσωπικός μας εχθρός. Υπάρχουν οι δαίμονες, υπάρχει ο διάβολος που πολεμάει κάθε πιστό, κάθε άνθρωπο σε κάθε καλή προσπάθεια. Αυτό το γένος δεν καταβάλλεται και δεν νικέται παρά μόνον δια της προσευχής και της νηστείας. Είπαν πως η νηστεία δεν είναι τίποτε, μα η νηστεία είναι όπλο ισχυρό. Είναι ο πρώτος νόμος που δόθηκε στον άνθρωπο. Άμα άνθρωπος, άμα νηστεία. Από την ημέρα που θα είπε ο Κύριος, ο πλάστης του ανθρώπου, του είπε από την ημέρα που θα τολμήσεις να γευθείς από το δέδρον του καλού και της γνώσεως θα αποθάνεις. Και αυτό που λένε πως η νηστεία δεν είναι τίποτε, αυτό είναι μεγαλύτερο το αμάρτημα. Η νηστεία είναι θεϊκός θεσμός. Η νηστεία είναι όπλο ισχυρό στα χέρια του χριστιανού που κατατροπώνει τις δυνάμεις των πονηρών πνευμάτων. Γι' αυτό καθιέρωσε η Εκκλησία μας την νηστεία της Τετάρτης, που υπενθυμίζει στους χριστιανούς την ημέρα της προδοσίας του Χριστού, και της Παρασκευής που υπενθυμίζει την ημέρα της Σταυρώσεως. Γι' αυτό όσοι είμαστε Ορθόδοξοι χριστιανοί νηστεύουμε και την Τετάρτη και την Παρασκευή. Και όταν πρόκειται η Εκκλησία μας να καλέσει τα παιδιά της, το πιστό της λαό, σε μεγάλα γεγονότα να παρευρεθεί και να δεχθεί αυτά τα γεγονότα, καθιερώνει την νηστεία. Την νηστεία των πρώτων Χριστογέννων, την νηστεία πρώτου Πάσχα, την νηστεία των Αποστόλων, την νηστεία το 15 Αυγούστου, την νηστεία που έχουμε την παραμονή των Θεοφανίων, την νηστεία της 29ης Αυγούστου. Όταν πρόκειται να εορτάσουμε και να πανηγυρίσουμε μεγάλα και συγκλονιστικά γεγονότα, προετοιμαζόμεθα ψυχικά. Όπως όταν πρόκειται να υποδεχθούμε κάποιον στο σπίτι μας, προετοιμαζόμαστε, καθαρίζουμε το σπίτι, έτσι ακριβώς προετοιμαζόμεθα με την νηστεία για να δεχθούμε τα μεγάλα και συγκλονιστικά γεγονότα και να δεχθούμε αυτόν τον Κύριον των εσταυρωμένων, τον Βασιλέα των απάντων και τον Κύριον των κυριευόντων, τον Ιησούν Χριστόν. Και την πρώτη εβδομάδα των νηστειών η Εκκλησία μας προσφέρει και ένα άλλο ακόμη πλούσιο τραπέζι. Είναι η ακολουθία του Μεγάλου Κανόνος. Υπέροχα τροπάρια, κατανυκτική ύμνη, συγκλονιστική υμνολογία του Μεγάλου Κανόνος που παρακολουθούν οι χριστιανοί με ιδιαίτερη ευλάβεια. Εκκυλούνται μέσα στη χάρη του Θεού,
μέσα στους ύμνους αυτούς κατανύσσεται η ψυχή, μεταρσεούται η ψυχή, μεθάει η ψυχή από θεϊκό έρωτα και όχι μόνο κατανύσσεται, αλλά έρχεται σε κατάσταση συγκλονισμού και ειλικρινούς μετανοίας και χύνει δάκρυα. Όταν ακούμε εκείνο το ψυχή μου, Ανάστα, τι καθεύδεις, το τέλος εγγίζει και μέλης θορυβήστε, αλλά να άνυψον κράζουσα. Αυτό το τροπάριο με όλους μας συγκλονίζει, αυτός ο ύμνος όλους μας συγκινεί, γιατί απευθύνεται στην κοιμωμένη από την αμαρτία ψυχή και τη ζητάει να ξυπνήσει, να εγερθεί, να δει τα άνω, να στρέψει το βλέμμα προς τα ύψη, προς τον ουρανό, προς την αιωνιότητα. Και κατά την πρώτη περίοδο εβδομάδα της Τεσσαρακοστής η Εκκλησία προσφέρει ακόμη ένα πλούσιο γεύμα για τις ψυχές μας. Είναι η ακολουθία των χαιρετισμών. Κατακλείζονται οι ιεροί ναοί από ανθρώπους που έχουν ίσως πολλές φορές και καλαρούς δεσμούς με την Εκκλησία, για να ακούσουν τον τεπερμάχο στρατηγό, τα νικητήρια, να ακούσουν τα 144 χέρια που ψάλλει η Εκκλησία, ο πιστός λαός, στο σεπτοπρόσωπο της Υπεραγίας Θεοτόκου. Ζητούμε τις πρεσβείες και ζητούμε την προστασία της στον πνευματικό μας αγώνα. Κατακλείζονται οι ιεροί ναοί από τα πλήθη των χριστιανών που προσέρχονται να ενεποθέσουν όχι μοναχά τα φυσικά λουλούδια στην εικόνα της, αλλά να προσφέρουν τα ευλαβικά, τα σέβη, τα αισθήματα της αγάπης, της αφοσιώσεως και της εκτιμήσεως στο σεπτοπρόσωπο της Υπεραγίας Θεοτόκου. Η ακολουθία των χαιρετισμών είναι αγγελικός ύμνος που παίρνει την ψυχή και την ανεβάζει σε δυσθεώρητα ύψη, και εκεί η ψυχή μεθάει από την παρουσία του Θεού. Και ανάμεσα σε όλα αυτά η Εκκλησία μας έχει καθιερώσει και την λειτουργία των προηγιασμένων δώρων. Γιατί άραγε? Διότι ο χριστιανός, ο στρατιώτης του Χριστού μάχεται και οι μαχητές πρέπει να ενισχύονται, και για να ενισχύσουμε τις δυνάμεις τις πνευματικές μας μεταλαμβάνουμε των αχράντων μυστηρίων, και δεν είναι αρκετό μόνο να μεταλαμβάνουμε των αχράντων μυστηρίων κάθε Κυριακή, αλλά και ενδιάμεσα στην εβδομάδα των νηστιών να κοινωνούμε των αχράντων μυστηρίων, είτε την Τετάρτη είτε την Παρασκευή, όπως το ορολόγιο πρόγραμμα και το τυπικό της Εκκλησίας καθορίζει. Η Θεία Λειτουργία των προηγιασμένων τιμίων δώρων είναι λειτουργία για να δίδεται το αίμα και το σώμα του Χριστού στους αγωνιστάς, στους μαχητάς, στους πληγωμένους, στους ανθρώπους που θέλουν να αγνίσουν την ψυχή, να πυρπολίσουν την αμαρτία και μέσα από την φωτιά αυτή του Παναγίου Πνεύματος να εξαγνίσουν την ψυχή. Δεν κοινωνούμε μια φορά ή 2 ή 3 φορές το χρόνο, όπως πολλοί κακώς νομίζουν ότι πρέπει να κοινωνούμε, αλλά συνεχώς και ακαταπαύστως, εφόσον ζούμε σύμφωνα με τις υποδείξεις της Εκκλησίας, εφόσον ζούμε λατρευτική ζωή, εφόσον εξομολογούμεθα και λέμε τα κρίματά μας και δείχνουμε τις πληγές μας και παίρνουμε την άφεση των αμαρτιών, κοινωνούμε και του σώματος και του αίματος του Χριστού. Τι είπε ο Χριστός μας? Τι είπε? Λάβετε, φάγετε, τούτο μου έστι το σώμα μου, το υπερημών κλώμενον εις άφεσιν αμαρτιών. Και στη συνέχεια, πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο έστι το αίμα μου, το υπερημών και πολλών εκχυνόμενων εις άφεσιν αμαρτιών. Για να σβήσουμε την αμαρτία, για να κάψουμε την αμαρτία, για να περπολίσουμε με θεϊκό έρωτα την ψυχή μας, χρειάζεται, αδελφοί μου, συχνά πυκνά να κοινωνούμε
και κατά την περίοδο που έχουμε τον πνευματικό αγώνα της Μεγάλης Τεσσαρακοστής να κοινωνούμε συχνότερα του σώματος και του αίματος του Χριστού. Βεβαίως, την αμαρτία της σβήνει το δάκρυ, την αμαρτία της σβήνει η μετάνοια, την αμαρτία της σβήνει η απόφαση να διορθώσουμε το βίο μας, την αμαρτία της σβήνει η Ιερά Εξομολόγηση, αλλά την αμαρτία την εξαφανίζει από την ψυχή μας αυτό το σώμα και το αίμα του Χριστού. Η Θεία Κοινωνία είναι φωτιά που πυρπολεί την αμαρτία μέσα στην καρδιά μας. Γι' αυτό, αδελφοί μου, να κοινωνούμε συχνά πυκνά εφόσον έχουμε και την άδεια του πνευματικού των αχράντων μυστηρίων, να συμμετέχουμε στο Άγιο Ποτήριο της ζωής, να συνδέουμε τις φλέβες μας με τις φλέβες του Χριστού. Είναι το αίμα που χύθηκε επάνω στο Γολγοθά. Το αίμα Ιησού Χριστού καθαρίζει εμάς από πάσης αμαρτίας. Και όπως ο βαριά ασθενής και ο βαριά πληγωμένος ζητάει αίμα για να γλιτώσει και να επιζήσει, έτσι ακριβώς και εμείς ζητούμε τις φλέβες μας να τις ενώσουμε με τις φλέβες του Χριστού, για να πάρουμε θεϊκό αίμα, για να θεωθούμε, για να φτάσουμε στην τελειότητα, για να γιάσουμε την ψυχή μας, για να επιτύχουμε τη σωτηρία της ψυχής μας και την είσοδό μας στη Βασιλεία των Ουρανών. Ο χρόνος πέρασε και εγώ πρέπει να τελειώνω. Αδελφοί μου, δεν ξέρω πόσο καλοί είστε. Μπορεί να είσαστε άγγελοι, μπορεί να είσαστε φιλάνθρωποι, μπορεί να κάνετε κοινωνικό έργο, μπορεί να έχετε ενάρετο και υποδειγματική ζωή, μπορεί να κάνετε όλα τα καλά του κόσμου. Αν όμως δεν παίρνετε την απόφαση να σύρετε τα βήματά σας την ώρα που ο λειτουργός του υψίστου μας καλεί και λέγει «Με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε», και δεν έχετε επαφή με το ποτήριο της ζωής και δεν παίρνετε και δεν μεταλαμβάνετε του σώματος και του αίματος του Χριστού, μην ελπίζετε στη σωτηρία. Μόνον όσοι κοινωνούν των αχράντων μυστηρίων του σώματος και του αίματος του Χριστού έχουν ζωήν αιώνιον. Γι' αυτό, αδελφοί μου, ας προσερχόμεθα με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης στο Άγιο Ποτήριο της ζωής, ώστε να επιτυγχάνουμε τη θέωση της ψυχής μας, τη λύτρωση και την κάθαρση της ψυχής μας, για να ζούμε από τώρα και να προγευόμαστε τον Παράδεισο, έχοντας μαζί μας μέσα στην καρδιά μας και στη ζωή μας τον Κύριον ημών Ιησούν Χριστόν, για να μπορούμε και να ελπίζουμε και να πιστεύουμε πως φεύγοντας από τον κόσμο αυτό θα πάμε στην ουράνιο πατρίδα, εκεί που δεν υπάρχει πόνος, δεν υπάρχει δάκρυ, δεν υπάρχει αναστεναγμός. Εκεί υπάρχει ζωή ατελεύτητος, γεμάτη από χαρά και αληθινή ευτυχία, διότι η συνεχής θέα του προσώπου του Θεού θα είναι η παραδείσια ζωή μας. Αμήν.